εύχομαι στο Βουτά, στο χωριό μας. Χίλιος καλώς ορίσατε. Εύχομαι η διαδρομή σας να ευοδοθεί, να πάτε καλά. Εύχομαι με υγεία, τα νιάτα, να νικήσουν οι καλύτεροι, όπως είπε και ο κύριος Δήμαρχος. Η διαδρομή που θα περπατήσετε, εμείς κάποτε την κάναμε για να πάμε να μάθουμε γράμματα. Έχει θρύλους, έχει μύθους. Εύχομαι να μπορέσουμε κάποτε να συναντηθούμε και να τους μάθετε. Για την ώρα, καλό σας δρόμο, καλά να περάσουμε στο πλακάκι. Εμείς οι άλλοι θα σας περιμένουμε για να σας επιδαψιλεύσουμε ένα μικρό κέρασμα. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Σας ευχαριστούμε για την τιμή στο χωριό μας. Και πού είναι τα φυτά? Χιλιάδες φρένα. Μόνο με να είχαμε μόνο και κάνω να είχαμε ένα γάβι. Ναι, να έχουμε. Γιώργο, περίμενα να μην πάρεις αμάρι φωτισμό. Ήτανε βίντεο και ακούστηκες. Και εγώ ακουστικά. Σβήστο. Γεια σου. Γεια σου Γιώργο. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Εγώ να είχα την ποδήλα. Εμένα με μαύρησε χθες από τα παπατάδες. Όχι εσύ, είναι κι άλλοι. Είναι πολύ. Η από εκεί η διαδρομή είναι κακή, αλλά βέβαια είναι πάρα πολύ κακό. Ξέρεις τώρα. Είναι πιο δροσερή πρώτα. Μα ναι, το έχει κουτάλι. Ψαρά! Δεν πάω και πατάω που να είναι σπυράκο μου. Όπως επίσης είναι μια πολύ καλή διαδρομή, υπογραμμή. Γεια σας. Και έχει κατανάλωση. Γιώργο Παναγιά. Μπαμπά πάρ' το. Ντάρι τρέχεις. Γιώργο, πες μας τραβήξω μαλακά. Ναι, τραβάω βίντεο. Είδες πως γίνει την τομή. Ναι, εγώ μαντάρι. Το παπούτσιο σου τσίστηκα. Δεν πατάμε την πέτρα για να περάσουμε. Γιατί η πέτρα μπορεί να γυρίσει. Μπω κάποια φυτά με τα κερδίκια. Δεν ακουμπάμε ούτε τα φυτά. Δεν μπορώ να το βρω στο μυαλό του. Όχι, πέιση. Γιατί? Για να μην πέσει αυτή και εγώ θέλω να πέσει. Αλλά έχει πέσει να δείτε. Τσιτώνω. Πήγαμε να κάνουμε και μια τεχνία. Το δεχόμαστε για την προστασία. Πώς δεν καθόμαστε. Πώς καλύζουμε τώρα. Εδώ είστε ακόμα. Ναι, είσαι πολύ μεγάλος. Χριστίνα, βέβαια, εδώ ακόμα.
φέρεις εκεί το αεράκι από κάτω, το σκάσεις. Πώς κατεβήκατε? Από εδώ εκεί πάνω. Δεν πέρα. Πριν ένα μήνα κάναμε τις διαδρομές ψάχνοντας τα μονοπάτια. Είχε αρκετό κρύο. Δηλαδή αρκετό κρύο. Δεν είχε αέρα. Ναι, άμα... Ναι, πολύ. Τέτοια έχω προσπαθήσει πολύ. Δεν είχε κανέναν άλλο. Είχε μια κοπέλα. Ναι, αλλά δεν μας θυμάμαι. Τόσο καλά. Εντάξει, εμάς. Και εσάς. Εδώ. Γιώργο. Εδώ είναι καλύτερα. Πολύ μας επιλεγεί. Ένα πορτακάλι θα σκαθαρίσω. Μια μπύρα, γουστάρετε? Πεινά ρε μπαμπά, βρε. Τώρα καταγράφω, μη φωνάζετε. Ένα πορτακάλι. Ένα παστέλι. Έλα πίσω από την τσάντα να το πάρεις το τόστ, Βέρα. Βέρα. Βέρα δεν έχει τόσο. Έλα, Βέρα. Έλα, γιατί καταγράφονται αυτά που λες. Γιώργο, ξέρεις τι είπε η Βέρα πριν? Καλύτερα λέει να διαβάσει παρά να είναι εδώ. Ωραία. Καλή συνέχεια. Σε παρακαλώ. Όχι αύριο, σε λίγες ώρες. Τι λες? Θα πάω να κολυμπήσω την είδα. Νίκο, έλα. Καλύτερα να μου κοιτάξεις στην πισίνα Νίκο, έλα, παρά να είσαι εδώ. Καλύτερα να διαβάζεις. Είπα ένα εδώ. Το μετάνιες. Έλα, Ευτύχη. Έλα, έλα, είσαι πίσω την Έλα, Βέρα. Βέρα. Έλα, Βέρα. Έλα να πάρεις από την τσάντα μου. Έλα και πάλι είμαστε εδώ. YouTube το βράδυ. Εννοείται. Πάλι άλλο. Το δει συνάδελφος. Ούτε εγώ. Και ήμουν τελευταία. Ο Αντώνης είναι μπροστά, Το κατάλαβα. Α, εδώ σταμάτησες. Αφού σταματήσανε τα πιτσιρίκια. Τζόρτζ, δεν μασάς βλέπω. Γεια σου, Πέπη. Αύριο έχεις ρεπό από μένα. Τιμητική. Θα σε κάνω καμιά στάση. Όποιος πάει αργά πάει σίγουρα και μακριά. Για πολύ ζέστη, Όχι. δεν σου φαίνεται. Όχι. Είστε έτοιμοι? Σου βγάζει το καπέλο μου να μου δώσεις. Έλα, Γιώργο. Δεν θέλω. Έλα, ρε, να. Τι είναι? Πορτοκάλι θα πάρω. Πάμε, σηκωθείτε. Βέρα, πάμε. Θα σου δώσω εν κινήσει. Εδώ έπρεπε να είχαμε βάλει το προχθές, όχι στον δρόμο που βγάλαμε. Ναι, στο ίσιο δρόμο. Εγώ για το Δεν γκίζουμε στα φυτά, δεν γκίζουμε στα φυτά. Γιατί μας ξύνουν μετά. Προχωράμε. Προχώρα. Να πάω στη Χριστίνα. Όχι, δεν κοιτάμε, πατάμε.
Πού? Τι κάνουμε, πατάμε, μπράβο. Μπράβο. Κάνε την μπλούζα. Κόρτωσε η Ελένη και τη Τσάβαλη. Και νερά έχουμε και όλα καλά. Όχι, εμάς είμαστε τα καματερά. Εσύ είναι το γονικό. Ναι, καλά. Δεν τα γνωρίζω. Τόσα πολλά τώρα μαζί. Μαμά, έλα ανοίξεις ποτήρια να βάλουμε. Όπου βρω σκιά θα κάτω. Το δικό σου πέρασε μπροστά. Ποιο κάτσα πάρουμε την πάνω τώρα. Τι κάνετε. Βρε καλά, τη μελεμουνιά. Έλα. Βοβό, βάλε το καπέλο. Τι πάνε να κάτω. Τώρα είναι σαν να μην έκανε καθόλου τη διαδρομή. Καλώς ήρθατε. Πολύ χαλαρούς σας βλέπω μερικούς. Αλλή μου και δεν είμαστε χαλαροί. Κορίτσια μου, εσύ. Είπε το νεράκι σας. Δροσερό τώρα το. Όχι, δεν είναι. Θα πάμε όπου είναι και... Γιάννη, μην παίρνεις μπροστά μου. Θα βγούμε αφού είναι εδώ πέρα. Κάτω στο Διαδέλησε με την Ελένη και πες της πως προχωράμε εμείς, κατηφορίζουμε τώρα, έχουμε περάσει την άλλη φορά. εμπνευστεί και την κυρία η οποία 12 χρόνια τώρα προετοιμάζει τέλεια κάθε φορά πιο βελτιωμένο το δρόμο, την Ελένη Τηγιαννού. Ευχόμαστε να έχουμε υγεία. Θα πρέπει να δώσω συγχαρητήρια στον πρώτο, στον επιτυχόντα, ο οποίος είναι μεγαλύτερος από μένα και
εύχομαι και σε αυτόν και σε όλους σας υγεία και του χρόνου να ξανασμίξουμε πάλι, να κάνουμε μια άλλη διαδρομή γνωρίζοντας το Σέρινο. Κυρία Σαρικάλη, έχει το λόγο. Λοιπόν, να περάσετε όλοι από εδώ από δεξιά, αν θέλετε. Θα πάρετε το δίπλωμά σας και ένα μικρό δωράκι που έχουμε φτιάξει εμείς. Και τα παιδιά μετά πηγαίνουν κατευθείαν στα λεωφορεία γιατί πρέπει να επιστρέψουν πίσω. Ευχαριστώ πολύ και πάλι και συγχαρητήρια. Ο κύριος Περάκης που ήταν ο πρώτος να έρθει να πάρει το πρώτο βραβείο από εδώ. Λοιπόν, παιδιά, από εδώ σιγά σιγά Τόνια, εσένα σε κάθε παιδάκι ένα δίπλωμα, να γράψετε το όνομά σας επάνω. Έλα.